Τρεις φίλοι που περπατάγαν αμέριμνοι στον δρόμο. Αλλά ξαφνικά γίνεται ένα ατύχημα και πεθαίνουν όλοι. Είμαστε ζωντανοί! Ξύπαμε! Παιδιά, Εσύ! είναι ο Πέτρος και μόλις πεθάνατε. Και τώρα τι? Καλώς ήρθατε στο Paradise. Εδώ μπορείτε να βγείτε, να γλεντήσετε, να κάνετε ό,τι γουστάρετε, αλλά δεν πρέπει να πατήσετε το ροζ συννεφάκι. Το ροζ συννεφάκι. Ροζ συννεφάκι. Αλλιώς θα γίνει κάτι πολύ κακό. Πάρα πολύ κακό. Καλά. Δεν δώσαν ιδιαίτερη σημασία και φύγαν. Καθώς λοιπόν μια μέρα περπάταγε ο ένας στο παράδεισο, βλέπει το φίλο με μια άσχημη γιαγιά που είχε δει. Γιάννη, ποια είναι αυτή? Τι είναι αυτό? Άσε ρε φίλε, πάτσα το συννεφάκι που έλεγε. Φεύγει και συνεχίζει τη βόλτα. Τότε βλέπει και το δεύτερο φίλο με αυτόν με μια κακάσχημη. Άλεξ! Παναγιά μου! Αυτό είναι ωραίο συννεφάκι! Σε τι παλεύετε? Μες περνούσαν και τα δύο ζευγάρια δένονταν όλο και περισσότερο. Τι να κάνουμε? Ξαφνικά έρχεται ο φίλος τους με μια ωραία γυναίκα που είχαν δει τότε. Ωρε φίλε! Θεά! Πού τη βρήκες? Άσε, πάτσα το συννεφάκι. Είμαστε για ποτέ και μόλις τελειώσαμε.